Το ξέρω. Και μελομακάρουνα και κουραμπιέντες τα έχετε φτιάξει. Αλλά εμείς σήμερα σας έχουμε μια διαφορετική πρόταση. Μπακλαβάς μελωμένος, γεμιστός με μπόικους ξερούς καρπούς, κανελογαρίφαλα και είναι ένα γλυκό πάντα χρειαζόμενο αυτές τις μέρες. Και θα τον φτιάξει με τα χρυσά της τα χεράκια η Ελένη Παπαμιχαήλ, η οποία παρακαλώ δεν ειδικεύεται στους μπακλαβάδες αλλά στις μαρμελάδες. Εξού και το όνομα Μαρμελωδία. Η μελωδία της μαρμελάδας. Ναι, έτσι ακριβώς. Πώς σας ήρθε αυτό το όνομα? Η κόρη μου το βάθησε. Σοβαρά? Ναι. Πόσο χρόνο ήταν τότε η κόρη σας? Μεγάλη. Α, μεγάλη. Μουσικός κατά ένα μέρος στο επάγγελμα. Έτσι εξηγείται. Και κάπως έτσι εξηγείται. Αλλά και στα αγγλικά κουτάλια ειδικεύομαι. Άλλωστε το είδαμε και μόνοι μας. Μόλις ανοίξαμε την πόρτα, βρεθήκαμε μπροστά σε ένα παράδεισο από βαζάκια. Ο μπακλαβάς όμως που θα φτιάξουμε σήμερα είναι λίγο διαφορετικός. Τι τον κάνει διαφορετικό? Τον κάνει καταρχήν διαφορετικό αυτό το φύλλο. Που όπως βλέπετε είναι ξερό. Αν το κάνω έτσι... Είναι λίγο ψημένο. Είναι λίγο ψημένο. Αυτό θα μπει μαζί με τη γέμιση σε στρώματα ανάμεσα. Ανάμεσα στα φύλλα, ναι, στις τρώσεις. Και αυτό μας κάνει ένα αποτέλεσμα... Πιο αφράτο τον μπακλαβά. Πιο αφράτο τον μπακλαβά. Σημειώστε, εγώ προσωπικά που κάνω πολλούς μπακλαβάδες. Έχω δει πολλούς μπακλαβάδες στη ζωή μου, στην Ελλάδα και στη γείτονο χώρα, την Τουρκία. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσουμε? Εδώ έχουμε ένα μείγμα. Αυτό το έχω καταλάβει. Το μείγμα αυτό είναι αμύγδαλα και καρύδια ψιλοτριμμένα και καβουρδισμένα. Κουκουνάρι. Κουκουνάρι το οποίο και αυτό καβουρδίζεται. Είναι καβουρδισμένο. Και επίσης να σας πω ότι μπακλαβά με κουκουνάρι δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Σουσάμι. Και αυτό λίγο καβουρδισμένο. Και αυτό λίγο καβουρδισμένο. Έχουμε κανέλα, ζάχαρη, όλα αυτά εδώ μέσα. Ναι. Δεν έχουμε κάτι άλλο εδώ. Ξύσμα, λίγο λεμόνι και λίγο πορτοκάλι. Το έχουμε βάλει και αυτό ναι, εδώ μέσα. Έχει μπει μέσα. Ναι. Και ξύσμα, λεμόνι και πορτοκάλι που θα δώσει έτσι μια ιδιαίτερη γεύση. Είμαστε έτοιμοι να ανάψουμε φωτιά και να αναμίξουμε λάδι και βούτυρο. Ναι. Πάμε. Έτοιμο είναι. Τέλεια. Λοιπόν, τα φύλλα για αυτό το τεψάκι θα τα κόψω στη μέση. Επειδή είναι μικρό. Είναι μικρό. Ωραία. Καταρχήν βουτυρώνουμε το ταψάκι πολύ λίγο, γιατί το πύλινο δεν έχει ανάγκη από πάρα πολύ βούτυρο στο κάτω μέρος, έτσι. Εξάλλου θα βγάλουν και τα φύλλα. Να μην έχει πολλά λάδια, δεν χρειάζεται. Σταυρωτά, έτσι. Ξέρεις καλά τη δουλειά. Έχω κάνει μπακλαβάδες, πολλά χρόνια φούρναρη στους μπακλαβάδες. Θα βάλουμε 5 φύλλα. Σε κάθε τεψί, ανεξάρτητα από το μέγεθος, χρειάζεται τουλάχιστον 20-25 φύλλα. Α, τόσα πολλά. Ναι. Σε όλο το ταψί. Σε όλο. Κάτω πόσα βάζουμε? 5 φύλλα εγώ βάζω κάτω. Λοιπόν. Τώρα θα βάλουμε λίγο φύλλο σπασμένο. Αυτό θα το κάνω εγώ, γιατί μου αρέσει αυτή η διαδικασία. Τώρα. Και βάζουμε τώρα το μείγμα. Το μείγμα. Θέλει πολλά φύλλα και λίγη γέμιση μέσα. Βουτυρώνουμε. Ρίχνουμε από το μείγμα αυτό λίγο ακόμα και πάλι γέμιση. Αυτό κάνουμε. Ναι. Εμένα αυτή η πατέντα πολύ μου αρέσει. Είναι εντάξει. Από πάνω τώρα μπορούμε να βάλουμε γαρίφαλα. Εγώ γαρίφαλα βάζω και μου αρέσει πολύ. Και η μυρωδιά του γαρίφαλου θα κατέβει μέχρι μέσα και στο ψήσιμο, αλλά και στο σιρόπι. Είναι και όμορφο. Είναι και όμορφο. Ο μπακλαβάς θα ψηθεί στους
φούρνους των σπιτιών γύρω στους 150 βαθμούς. Αυτός ο μπακλαβάς, ακόμα και άψητος, είναι ένα αριστούργημα γεύσης, ευωδιάς και εμφάνισης. Φανταστείτε τον όταν ψηθεί. Μπακλαβάς χριστουγεννιάτικος στο πύλινο. Υλικά για 6 άτομα. Μισό κιλό φύλλο μπακλαβά. Μισό κιλό φύλλο μπακλαβά ψημένο και τριμμένο. Μισό φλιτζάνι τσαγιού ελαιόλαδο. Μισό φλιτζάνι τσαγιού αμύγδαλα καβουρτισμένα. Ένα φλιτζάνι τσαγιού κουκουνάρι καβουρτισμένο. Ένα φλιτζάνι τσαγιού βούτυρο γάλακτος. Ένα φλιτζάνι τσαγιού σουσάμι καβουρτισμένο. Μισό κιλό καρύδι καβουρτισμένο. 1/4 αμύγδαλο ασπρισμένο και καβουρτισμένο. Ένα φλιτζάνι τσαγιού σουσάμι. Μία κουταλιά της σούπας ξύσμα λεμονιού. Μία κουταλιά της σούπας ξύσμα πορτοκαλιού. Ένα φλιτζάνι τσαγιού ζάχαρη. Και μία γεμάτη κουταλιά της σούπας κανέλα. Για το σιρόπι μας θα χρειαστούμε 300 ml νεράκι, 300 ml ζάχαρη, 100 γραμμάρια μέλι και 2 ξυλαράκια κανέλας. Μπακλαβάς χωρίς σιρόπια δεν γίνεται. Γίνεται? Όχι βέβαια. Εμείς λοιπόν τώρα έχουμε βάλει εδώ 300 ml νεράκι. Αν φτιάξετε όμως μεγαλύτερο ταψί θα μου το πολλαπλασιάσετε. Έχουμε βάλει το νερό μας, ζάχαρη. Ναι. Το μέλι ρίξτε. Το σκεπάζουμε. Και το αφήνουμε να σιγοβράσει περίπου 4-5 λεπτά, 6 το πολύ. Εκεί. Ζεστός βγήκε. Και μας φωνάζει, θέλω σιρόπι να με ποτίσετε. Έλα, ρίχνε το σιρόπι και θα ακούσετε πόσο ευχάριστα θα αρχίσει να το απορροφά.